Ο Ρηβατικός Μυρών σήμερα 6 Αυγούστου του 2017 περπάτησε το άγριο και μαγευτικό φαράγγι της Αράδενας. Εδώ είναι η έξοδος του φαραγγιού που βλέπετε. Αμέσως είναι η παραλία τα Μάρμαρα, η οποία είναι εξακουστή σε όλη την Κρήτη. Λέγεται δε Μάρμαρα γιατί, όπως βλέπετε, τα βράχια απέναντι είναι πέτρα από μάρμαρο. Τα νερά είναι πεντακάθαρα, γαλανόλευκα και απολαύσαμε το μπάνιο μας. Πιο ανατολικά είναι ο Λύκος και ακόμα πιο πέρα είναι ο Φοίνικας και πίσω από το ακροτήριο αυτό είναι το όμορφο Λουτρό. Εδώ είναι διάφορα πλεούμενα.